στο κανάλι μου, πάνω στο Here εδώ. Και σήμερα είδα ότι φτάσαμε 70 εγγραφές. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά για την υποστήριξη, ευχαριστώ που όλοι με υποστηρίξατε. Σήμερα θα παίξουμε ξανά το Shadow Fight 2, άμα φορτώσει. Να ξέρετε, άμα θέλω να προβάσετε κάποιο παιχνίδι, πάρτε το Shadow Fight 2, αλλά δεν φορτώνει δεν φορτώνει όμως. Και αυτό δεν φορτώνει με τίποτα. Λοιπόν, μετά από μια τεράστια μάχη, επιτέλους τελείωσε, φόρτωσε. Πρέπει να κάνουμε έτσι λίγο προτέρμα, να κάνουμε λίγο προπονήση. Δώσουμε εγώ, δεν το ξέρατε. Πάμε να κάνουμε έτσι λίγο προτέρμα. Πα. Έτσι, πα. Έτσι θα διαλύσουμε όλους. Έτσι, πάω έτσι. Πάμε από κάτω. Έτσι, έτσι, πάμε. Τούμπα. Δεξί κροσέ. Πάμε. Πάμε πίσω. Backflip. Χα! Έτσι κλωτσιά. Τώρα πάει να με κλωτσίσει. Για να δούμε τι άλλο έχω στο μενού. Δεν νομίζω τι θέλει εδώ. Μου είπε τι θέλει να κάνει. Ωραία, παίρνουμε τώρα τέτοια rewards. Ωραία, πάμε εδώ πίσω πάλι στο μοναστήρι. Δεν το λες και πολύ μοναστήρι αυτό. Έχουμε και το σενσέι εδώ μέρα. Λοιπόν, πάμε τώρα να παίξουμε ένα fight. Ξέρετε πως το λατρεύω. Αυτό το fight ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια, πιστεύω. Και γιατί είναι και δωρεάν, είναι και μια χαρά. Απλά λίγο καθυστερεί κάποιες φορές. Όχι, το κλώτσα. Πάρ' το κάτω ρε. Έτσι κάτω, έτσι κάτω. Κάτω ρε. Πάμε. Ξύλο. Έτσι ρε, κάτω, νικήσαμε. Πάμε, νικήσαμε το πρώτο round. Πρέπει να είμαστε τέλειοι και για το δεύτερο. Όχι! Πώς το έκανε τώρα αυτό ρε παιδί, πώς το έκανε ρε μπρο. Τώρα, αυτό, πώς γίνεται να μου έφαγε σχεδόν όλη τη ζωή από 2 χτυπήματα ρε μπρο. Ρε θα χάσουμε τώρα και θα κλαίμε μετά. Όχι, έχασα. Θα κλαίμε τώρα. Πώς γίνεται όμως αυτό το... Έλα ρε μπρο, δεν γίνεται μόλις μου κάνει αυτή ένα χτύπημα να κατευθείαν να μην
παθαίνει τίποτα, να παθαίνω τα πάντα και εγώ μόλις της κάνω μόνο απλά να χάνει, ξέρω εγώ, ένα τέτοιο. Δεν γίνεται όμως τώρα. Δεν γίνεται αυτό ρε φίλε, μόλις κάνω εγώ ένα χτύπημα ωραίο, κάνει ένα αυτό. Πάμε, επόμενο μάτσο. Οπότε φαίνεται αυτό ήταν το επεισόδιο 1. Το θα είναι το επεισόδιο 1 του, πώς να ονομάσω τη σειρά, του μαύρου μαχητή, του Shadow. Θα την ονομάσω του Shadow. Είναι αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο του Shadow. Και ο Shadow, όπου κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι πολεμιστές κακοί, του κατέστρεψαν το χωριό και τους σχολιάτες, τους συγκρατήτες, και ο Shadow θέλει να το αποδώσει αυτό, αλλά δεν γίνεται επειδή το παιχνίδι τον αδικεύει. Αλλά η πόλη και αυτό. Ο Shadow θέλει να φέρει ειρήνη και πολεμάει για να πάρει εκδίκηση σε αυτούς τους ανθρώπους όπου δεν έχουν έλεος μέσα τους, για να πολεμήσει για το χωριό του. Οπότε εγώ θα κλείσω τώρα γιατί μόλις έχασα, και στα επόμενα επεισόδια της σειράς μαχητής θα είναι πολύ καλύτερο. Bye.